Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σας καλωσορίζω και σήμερα σε ένα νέο μαγειρικό επεισόδιο. Γλυκάκι έχει σήμερα, γλυκάκι νηστίσιμο, αφράτο, σοκολατένιο, πεντανόστιμο. Ας ξεκινήσουμε να δούμε πρώτα τι θα χρειαστούμε. Τα υλικά που θα χρειαστούμε για το παντεσπάνι είναι αυτά εδώ που βλέπετε. Ηλιέλαιο, γάλα αμυγδάλου, ζάχαρη, αλεύρι, baking powder λίγο αλάτι, κακάο, πουρές μήλου. Εάν δεν έχετε πουρέ μήλου, αντικαταστήστε τον με μπανάνα πατημένη με το πυρούνι. Εάν χρησιμοποιήσετε μπανάνα, φροντίστε η μπανάνα να είναι ώριμη. Σόδα μαγειρική, εκχύλισμα βανίλιας ή κάποια άλλη βανίλια και λίγο χυμό λεμονιού για να ενεργοποιήσουμε τη σόδα φαγητού. Με αυτά θα κάνουμε τώρα το παντεσπάνι μας. Θα ρίξουμε πρώτα το χυμό λεμονιού μέσα στο γάλα αμυγδάλου. Θα το ανακατεύσουμε λιγάκι και θα το αφήσουμε στην άκρη να πήξει λίγο. Σε ένα μεγαλούτσικο μπολ θα ρίξουμε μέσα τη ζάχαρη, το αλεύρι, μαζί με το κακάο, το bacon, το αλάτι και τη μαγειρική σόδα φαγητού. Θα τα περάσουμε αν θέλουμε από το κόσκινο. Θα τα αναμίξουμε αφού αναμίξαμε τα στερεά υλικά. Θα προσθέσουμε τώρα τα υγρά. Μία κουταλιά της σούπας, εκχύλισμα βανίλιας, το ηλιέλαιο, τον πουρέ βρασμένου μήλου ή εναλλακτικά μπανάνα πατημένη με το πυρούνι, την ίδια ποσότητα, και το γάλα αμυγδάλου στο οποίο είχαμε προσθέσει πριν το λεμόνι. Ήδη έχουμε ανάψει το φούρνο στους 175 βαθμούς στις αντιστάσεις και προθερμαίνεται. Αφού τα ανακατέψουμε λιγάκι όλα μαζί, θα συνεχίσω με το μίξερ, σιγά σιγά στην αρχή. Και το δυναμώνουμε στη συνέχεια, έως ότου ομογενοποιηθούν τα υλικά και λιώσει η ζάχαρη. Αφού τελειώσαμε με το χτύπημα, θα προσθέσουμε τώρα μέσα, και εδώ είναι το μυστικό, ένα φλιτζάνι καυτό νερό, σχεδόν βραστό. Θα ρίξουμε το καυτό νερό μέσα λίγο, συνεχίζοντας να χτυπάμε το μείγμα σε χαμηλή ταχύτητα. Θα δυναμώσω λιγάκι την ταχύτητα. Φυσικά και σας φαίνεται πάρα πολύ υγρό το μείγμα, δεν πειράζει όμως, έτσι πρέπει να είναι. Θα το μοιράσουμε σε δύο φόρμες με διάμετρο 24 εκατοστών. Μπορεί να είναι και μεγαλύτερη, απλά το παντεσπάνι θα βγει πιο λεπτό. Και θα το ψήσουμε στο φούρνο στους 175 βαθμούς, ήδη έχει προθερμανθεί ο φούρνος, ώσπου τέλος πάντων να βγαίνει καθαρή η οδοντογλυφίδα όταν το τρυπήσουμε στο κέντρο. Έχει συνολικό βάρος 1400 γραμμάρια, οπότε θα το κάνουμε 700 και 700. Έχω βάλει γύρω αντικολλητικό χαρτί, επειδή είναι πολύ υγρό το μείγμα, για να μην έχουμε διαρροές, τουλάχιστον στην αρχή. Θα καθαρίσουμε καλά τα τυχώματα του μπολ, γιατί στο ίδιο μπολ θα κάνουμε και την κρέμα, δεν χρειάζεται να λερώσουμε κι άλλο. Έτσι. Πάμε για φούρνο. Θα σκουπίσουμε λιγάκι το μπολ. Θα ρίξουμε το φυτικό βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Θα προσθέσω το κακάο κοσκινισμένο για να μην έχει σβολάκια. Θα χτυπήσουμε το φυτικό βούτυρο μαζί με το κακάο στην αρχή, σιγά σιγά, γιατί θα σηκώσει σκόνη.
Θα αξίσουμε λιγάκι τα πλαϊνά και τώρα μπορούμε να αυξήσουμε την ταχύτητα. Αφού χτυπήσαμε όμορφα και ωραία το βούτυρο με το κακάο, θα προσθέσουμε τώρα μέσα τη μισή άχνη. Επίσης θα ρίξουμε μέσα και το μισό αμυγδαλόγαλα. Θα χτυπήσουμε πάλι προσεκτικά με το μίξερ, ώσπου να αφομοιωθεί η άχνη. Τώρα θα προσθέσουμε και την υπόλοιπη άχνη, το υπόλοιπο γάλα και 2 κουταλάκια του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Έχουν αφομοιωθεί όλα τα υλικά, έχουμε μια πάρα πολύ απαλή βελούδινη κρέμα και σε λίγο που θα ψηθούν τα παντεσπάνια θα αρχίσουμε να τη συναρμολογούμε. Έψησα για 45 λεπτά στους 175 βαθμούς της αντιστάσης. Έκανα τη δοκιμή με την οδοντοκλυφίδα και βγήκε στεγνή. Έτσι κανονίστε και εσείς το δικό σας φούρνο πόση ώρα θα ψήσετε. Αφήσουμε το παντεσπάνι να κρυώσει τελείως πριν το βγάλουμε από τη φόρμα. Το επιπλέον νερό που βάλαμε στο τέλος ήταν για να μας βγει μαλακό το παντεσπάνι. Θα του ρίξουμε τώρα από πάνω λίγο γάλα αμυγδάλου. Δεν θα πρότεινα σιρόπι γιατί είναι γλυκιά η κρέμα. Έτσι, βάλτε όσο νομίζετε. Αφού το μουσκέψαμε λίγο με το γάλα αμυγδάλου, τώρα θα ρίξουμε από πάνω την κρέμα μας, τη φανταστική κρέμα σοκολάτας που έχουμε φτιάξει, τη μισή και την άλλη μισή μετά από πάνω. Καλά, τι αφράτη κρέμα είναι αυτή. Μπόλικη κρέμα. Θα την ισιώσουμε λιγάκι. Και θα βάλουμε τώρα από πάνω το επόμενο παντεσπάνι. Θα του ρίξουμε και αυτό το γαλατάκι του, γιατί το θέλουμε ζουμερό το γλυκό μας, ζουμερό. Ζουμερό και αφράτο. Θα βάλουμε τώρα και την υπόλοιπη κρέμα από πάνω. Θα τη στρώσουμε και αυτήν ομοιόμορφα. Είναι έτοιμο το γλυκό μας, τίποτα δεν θέλει. Αλλά εντάξει, τώρα άμα θέλουμε μπορούμε να του ρίξουμε και λίγη λευκή νηστίσιμη κουβερτούρα από πάνω, έτσι για λίγο χρωματάκι. Για πάμε να κόψουμε. Λες και κόβω γιαούρτι. Τόσο αφράτο. Η σοκολάτα σε όλο της το μεγαλείο. Για να δούμε τι κάναμε. Πάρα πολύ σοκολάτα, πάρα πολύ αφράτο παντεσπάνι,
πάρα πολύ ζουμερό γλυκό και πάνω απ' όλα νηστίσιμο. Λιώνει στο στόμα. Λιώνει. Απαλό, σαν συννεφάκι. Τέλειο. Και εύκολο και γρήγορο και νηστίσιμο. Να το φτιάξετε. Γεια σας φίλοι μου. Τα λέμε πάλι στο επόμενο βίντεο. Για εγγραφή πατήστε στο κοκοράκι. Μια special συνταγή για μακαρόνια au gratin. Πατήστε εδώ. Μήπως θέλετε να φτιάξετε ψωμάκι και δεν ξέρετε πώς? Ορίστε. Για μούρλια κυπριακούς και φτέδες πατήστε από εκεί.